και έτσι το 22 τελειώνει με μια σειρά από διαδοχικές. Έχει πεθάνει ο Δράμαλης, έχει αυτοκτονήσει ο Χουρσίτ, έχει καρατομηθεί ο Αρχινάβαρχος, οι Έλληνες έχουν απελευθερώσει όλη την Πελοπόννησο, είναι ο απόλυτος τριάδος. Και όταν φτάνει στο ναύπλιο ο Λόρδος Χάμιλτον, ο υφυπουργός ναυτικών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο οποίος πάει να δει τι γίνεται, και τον οδηγούσε ο Κολοκοτρώνη, ο οποίος κάθεται σε ένα βαρέλι από μπαρούτι, λέει, και του λέει ο Χάμιλτον, ήρθα να μεσητεύσω για να κάνει τη ειρήνη με τους Τούρκους. Και του λέει ο Κολοκοτρώνης, εμείς, Λόρδα μου, με τους Τούρκους συμβιβασμό δεν κάνουμε, ελευθερία θάνατος. Λέει, τι είστε εσείς, του λέει ο Χάμιλτον, και απαντάτε με τόσο του πέρασμα. Και λέει, είμαστε στρατιώτες του βασιλέως μας. Ποιος είναι ο βασιλεύς μας? Λέει ο Κολοκοτρώνης, ο βασιλεύς μας σκοτώθη. Και εμείς, οι στρατιώτες του, πήραμε τα βουνά. Κάστρα μας είναι η Μάνη και το Σούλιο. Δηλαδή του είπε, κοίταξε, δεν είμαστε εδώ αντιεξουσιαστές. Είμαστε οι στρατιώτες του Κωνσταντίνου Παντελόγου. Και πολεμάμε να ξανααναστήσουμε το κράτος μας. Το κατάλαβαν οι Άγγλοι, δεν ήταν. Έτσι. Δηλαδή, από εκείνο το σημείο αρχίζει η αγγλική πολιτική να παίρνει σε σοβαρή την επανάσταση. Ακολουθεί ο εμφύλιος πόλεμος και το Γενάρη του 25, θα σας τα πω τηλεγραφικά για να μην σας κουράζω, θα τελειώσω σε 5 λεπτά. Το Γενάρη του 25 έρχεται ο Ιμπραήμ με τερατώδες στράτευμα, μεγάλους διοικητές αξιωματικούς της διαλελειμμένης στρατείας του Μεγάλου Ναπολέοντος. Αυτοί όλοι πήγαν δουλειά στην Αίγυπτο, στο Μοχάμετ Άλι. Ο σκοπός του Μοχάμετ Άλι δεν είναι να καταστήλει την επανάσταση για να βοηθήσει τον Σουλτάνο, είναι να καταστήλει την επανάσταση για να ανατρέψει τον Σουλτάνο και να αναλάβει ο ίδιος τον έλεγχο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ο Ιμπραήμ, σύμφωνα με αυτά που θα ακούσετε από τον κύριο Καλίβα, την κυρία Ευθυμίου, τον κύριο κτλ., κατέστηλε την επανάσταση και ήρθαν οι ξένοι στο Ναβαρίνο και μας διέσωσαν. Ο Ιμπραήμ, λοιπόν, είναι η πικρή αλήθεια, απέτυχε παταγωδώς να καταστήλει την επανάσταση. Ιτήθηκε κατά κράτος σε όλα τα μέτωπα. Το Ναβαρίνο τον διέσωσε από τον εξευτελισμό, τον Ιμπραήμ, γιατί θα ήταν υποχρεωμένος να τα μαζέψει και να φύγει μόνος του πίσω. Νίκησε με ένα blitzkrieg που έκανε το πρώτο εξάμηνο Γενάρης με Ιούνιος του 25, όπου νικούσε συνέχεια τους Έλληνες και έφτασε στην Τρίπολιτσα. Αλλά μετά τη μάχη των Μήλων τον Ιούνιο που ιτήθηκε από τον Υψηλάτη, από εκεί πέρα υφίσταται συνεχώς ήττες. Η κορυφαία δε όλων είναι στον Πολυάραβο, αφού 2 φορές απέτυχε να καταλάβει τη Μάνη από τη Βέργα και τον Δηρό, επιχείρησε να πάει από τη Σπάρτη και στο Πολυάραβο, τα δεύτερα γερμανάκια της Επανάστασης, υπέστη στην συντριπτική του και παραλίγο να χάσει τη ζωή του, διότι 5 μανιάτες πήγαν να τον δολοφονήσουν και την γλίτωσε παρατήρα και τα μάζεψε και έφυγε. Έχασε στον Πολυάραβο από 800 έως 2.000 άντρες, ανάλογα με τις πηγές. Λοιπόν, ο Ιμπραήμ απέτυχε παταγωδώς, απέτυχε να εμπεδώσει το προσκύνημα, απέτυχε να συλλάβει τον Κολοκοτρώνη, απέτυχε να κάμψει το φρόνημα του ηθικού, απέτυχε να καταλάβει τη Μάνη, απέτυχε να καταλάβει τον ναύπλιο, που ήταν η έδρα της κυβέρνησης. Τι επέτυχε, ρε παιδί μου, ο Ιμπραήμ, λοιπόν, να καταλάβω κι εγώ. Μια τρύπα στο νερό. Γιατί έχει μείνει ότι έχει καταστήλει την επανάσταση στην Πελοπόννησο? Θα σας απαντήσω, θα είναι η τελευταία πρόταση της ομιλίας μου. Πάνω στο μύθο, ότι ο μύθος ότι ο Ιμπραήμ κατέστηλε την επανάσταση είναι απαραίτητος, ώστε πάνω του να οικοδομηθεί ο επόμενος μύθος, ότι άρα μας έσωσαν οι ξένοι. Το Ναβαρίνο. Το Ναβαρίνο, λοιπόν, δεν έσωσε καμία Ελλάδα από τον Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ είχε ιτηθεί πριν τον Ναβαρίνο. Αλλά πρέπει να πιστούμε ότι ο Ιμπραήμ είχε νικήσει, για να πιστούμε ότι το Ναβαρίνο μας έσωσε. Διότι και πρέπει να πιστούμε ότι οφείλουμε την ελευθερία μας στο Ναβαρίνο, γιατί αν πιστούμε και έχουμε πιστεί ως κοινωνία και έθνος, τότε δεχόμαστε και τις μεγάλες δυνάμεις ως τους σωτήρες μας. Και δεχόμαστε λοιπόν και την επιβολή ξένων δυναστιών, και θα φτάσω στο σημείο να σας πω και κάτι ίσως προχωρημένο. Εγώ πιστεύω ότι ακόμη και τα μνημόνια στηρίχθηκαν στην ψυχική αποδοχή της αποικιοκρατίας, η οποία στηρίζεται στην έννοια του Ναβαρίνου. Και θέλω να σας πω ότι το Ναβαρίνο δεν έγινε για την Ελλάδα. Το Ναβαρίνο έγινε γιατί οι Άγγλοι ήθελαν να ανοίξουν τον δρόμο για τις Ινδίες. Είχαν αδικαιοποιήσει τις Ινδίες τότε και ο δρόμος από το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας, δηλαδή ο περίπλους της Αφρικής,
ήταν πάρα πολύ δαπανηρός και χρονοβόρος. Είχαν αρχίσει οι εργασίες του Σουέζ. Ενώ μέσω Μεσογείου. Είχαν αρχίσει. Εγώ τα έχω τεκμηριώσει όλα αυτά, τα έχω βρει όλα αυτά. Είχαν αρχίσει όχι μόνο οι εργασίες του Σουέζ, γιατί ο σχεδιασμός του Σουέζ συστηματικά. Πρώτα από τον Ναπολέοντα. Ναι, πρώτα από τον Ναπολέοντα. Ήταν βασικό. Ο καπιταλισμός χρειαζόταν το Σουέζ. Ναι. Για να μειώσει κατά τα 2/3 το κόστος μεταφοράς προϊόντων από την Ανατολή στη Δύση. Το Ναβαρίνο έγινε για αυτόν τον λόγο, για κανένα. Παρενέργεια ήταν η ελληνική ανεξαρτησία, που δεν ήταν και παρενέργεια, διότι από το Ναβαρίνο λοιπόν, Οκτώβριος του 27 μέχρι τη συνθήκη του Λονδίνου, Φεβρουάριος του 30, έχουμε 2,5 χρόνια ακόμα. Τώρα ξέρετε ότι ο Ιμπραήμ έφυγε 8 μήνες μετά το Ναβαρίνο. Δεν έφευγε. Το Ναβαρίνο δεν έγινε στον Ιμπραήμ. Ο Σουλτάνος, όταν πήγαν οι μεγάλες δυνάμεις και του είπαν μεγαλειότατε, χάσατε, σου είπε δεν έχασα καθόλου. Δεν δέχομαι η Ελλάδα να ανεξαρτοποιηθεί. Όταν ο Σουλτάνος για να τιμωρήσει τους Ρώσους έκλεισε τα στενά, τότε οι Ρώσοι εξεμάτισαν, ετέθη επικεφαλής ο ίδιος ο Τσάρος, θηριώδους στρατεύματος, τις έβαλε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και όταν έφτασε τον Σεπτέμβριο του 29 στην Αδριανούπολη και ο Σουλτάνος είδε ότι πάει να διαλυθεί το κράτος του, υπέγραψε το πρωτόκολλο της Αδριανουπόλεως, του οποίου πρώτο άρθρο είναι ότι ανοίγει τα στενά στους Ρώσους και δεύτερο άρθρο είναι η ελληνική ανεξαρτησία. Πρώτο άρθρο του πρωτοκόλλου της Αδριανουπόλεως είναι ότι ο Σουλτάνος δέχεται να ξανανοίξει τα στενά στους Ρώσους και δεύτερο άρθρο είναι ότι και επί τη ευκαιρία δέχομαι να γίνει ελληνικό κράτος. Και ακόμα και μετά το πρωτόκολλο της Αδριανούπολης, το Δεκέμβριο έχουμε τον Οκτώβριο έχουμε τη μάχη στο Πέτρα. Στην Πέτρα. Δηλαδή η επανάσταση συνεχίζεται. Και φτάνουμε το Φεβρουάριο, έρχεται ο στρατηγός Μεζόν, καθαρίζει την Νότια Ελλάδα από τα υπολείμματα του Τούρκων. Δηλαδή έχουμε μετά το Ναβαρίνο, έχουμε 2 πολέμους για να φτάσουμε στην ελληνική εξάρτηση. Έχουμε τον Γάλλο-τουρκικό και τον Ρώσο-τουρκικό. Μεγάλη πόλεμη. Ο Κρημαϊκός είναι πολύ μικρό. Λοιπόν, και φτάνουμε λοιπόν το Φεβρουάριο του 30, 2,5 χρόνια μετά τον Ναβαρίνο, και αφού έχουν γίνει άλλοι 2 πόλεμοι, και αφού η Επανάσταση έχει συνεχιστεί επί 2,5 χρόνια, για να ανεξαρτητοποιηθεί η Ελλάδα. Δεν καταλαβαίνω γιατί οφείλουμε την ελευθερία στον Ναβαρίνο. Εκεί η μάχη που έγινε στον Ναβαρίνο έγινε μεταξύ. Από τη μία ήταν οι Τούρκο-Αιγύπτιοι, ήταν οι μοίρες ναυτικές της Αιγύπτου, της Τουρκίας και της Τίνιδος. Είχαν μαζί τους Τούρκοι όλους τους τόπους τους. Και από την άλλη μεριά ήταν ο Ιμπραήμ δεν ήταν έξω στην Πελοπόννησο. Και από την άλλη ήταν οι 3 ναύαρχοι, οι 3 στόλοι, ο Γαλλικός, ο Αγγλικός, ο Ρωσικός. Με αρχηγό τον Κόδρινο και τον Τρίον. Ο Κόδρινο είπε ότι εγώ δεν πολέμησα για τους Έλληνες, πολέμησα για την πατρίδα. Η δε δίθεν αποκήρυξη του Κόδρινου από τον Βασιλιά είναι τρίχες κατσαρίες. Απλά οι Άγγλοι έκαναν αυτό που λέμε damage control μετά τον Ναβαρίνο. Δηλαδή είπανε και μεν τσακίσαμε τους Τούρκους και θα ανοίξουμε τον δρόμο, θα αρχιοποιήσουμε την Αίγυπτο. Η Αίγυπτος ανακηρύχθηκε ανεξάρτητο κράτος το 1841 με προστασία των Άγγλων. Έτσι. Λοιπόν, αυτά όλα που σας λέω τώρα είναι στα αρχεία, είναι πλήρως τεκμηριωμένα. Δεν λέω. Και στη συνέχεια λοιπόν ο Κόδριτον πήγε στην Αλεξάνδρεια και είπε του Μοχάμετ Άλι θα φύγει ο Ιμπραήμ, θες δεν θες. Και έγινε το σύμφωνο της Αλεξανδρίας, ήρθε ο στρατηγός Μιζόν την Περβάνη. Αλλά το Ναβαρίνο δεν έγινε για την ελληνική ανεξαρτησία. Το Ναβαρίνο έγινε γιατί θέλαν να διαλύσουν τον Μοχάμετ Άλι για να δικαιοποιήσουν την Αίγυπτο. Η οποία έγινε πράγματι. Κοιτάξτε, το 1831, 4 χρόνια μετά το Ναβαρίνο, ο Ιμπραήμ ξεκινάει ξανά την πορεία του να καταλάβει την Κωνσταντινούπολη. Δηλαδή επιβεβαιώνεται ότι στην Ελλάδα ήρθε για να πάει στην πόλη από τα Βαλκάνια. Από το γεγονός ότι το 1931 ξεκινάει να πάει στην πόλη από τη Μικρά Ασία. Καταλαμβάνει λοιπόν την Παλαιστίνη, τη Συρία, τη Μικρά Ασία. Συντρίβει στο Ιόνιο τον Γιουταχή που έχει γίνει μεγάλος βεζίρης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το ξέρετε ότι συνέλαβε τον Γιουταχή στο εικόνιο. Και φτάνει στην Προύσα έξω από την πόλη. Και τότε ποιοι παραμένουν, οι Άγγλοι, οι Γάλλοι και οι Ρώσοι. Η ίδια σύνθεση του Ναβαρίνου τον εμποδίζει να προχωρήσει στην Κωνσταντινούπολη. Γιατί πάρα πολύ απλά οι 3 μεγάλες δυνάμεις δεν θέλουν ο Μοχάμετ Άλι να γίνει κύριος του θρόνου, χαλίφης και σουλτάνος, τον αντίον θέλουν ο Μοχάμετ Άλι να γίνει η Αίγυπτος να γίνει απικία των μεγάλων δυνάμεων, το οποίο και έγινε.